Έτοιο, τι λες, έρθεις, έλα, πες το χέρι μου. Τι κάνεις εσύ εδώ πέρα, είπα να έρθω να σε σώσω, μια σχέση μοιραζόμαστε, να σου πεθιώσει. Έτοιο, έλα. Μπράβο Έτοιο, πάμε τώρα στο αρχηγείο. Φτάσαμε. Πάμε από εκεί τώρα. Πρέπει να σκοτώσουμε τον Ροντρίκο. Είναι ένας πολύ ισχυρός άντρας με πολύ ισχυρό στρατό. Εγώ θα το κάνω. Έτσι, τι κάνετε εδώ? Γεια σου, Fox. Ήρθαμε να ζητήσουμε κάτι πληροφορίες για τον Ροντρίκο. Ναι, αλλά πρέπει να πάμε κάπου πιο ήσυχα, μην μας ακούσουν. Ελάτε από εδώ. Θα βρείτε τον Ροντρίκο σε ένα πανηγύρι τη Δευτέρα. Ευχαριστούμε για την πληροφορία. Αυτό θέλω να μάθουμε. Ξέρω τι είσαι εδώ πέρα, Έτοιο. Αυτή είναι η καλύτερη πανοπλία που υπάρχει. Θέλω να την πάρεις. Δώσ' το μ' αυτό, εννοείται. Καλά φίλε μου. Ναι, έτσι νομίζω. Σε ευχαριστώ φίλε μου γιατί έκανες. Εγώ σε ευχαριστώ.